Ήταν μια εξαιρετική εκδήλωση. Εμείς πρώτη φορά παρευρεθήκαμε, θα το καθιερώσουμε, είναι σίγουρο. Όπως είπα και μέσα στην ομιλία μου, επιθυμούμε να γίνει θεσμός. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον κλάδο μας, να αναδείξει την παρουσία μας, να μας δώσει προβολή, αλλά να μας δώσει και μια ενιαία φωνή προς εκείνους που πρέπει να ακούσουν. Συγχαρητήρια και πάλι στον Ευρυπίδη και στην ομάδα του. Ήταν εξαιρετικό και εύχομαι το καλό του χρόνου να τα ξαναπούμε πάλι από κοντά. Η ομιλία της εταιρείας μας, της Telma AT, κινήθηκε γύρω από το κομμάτι του Building a Diverse and Skilled Workforce. Ουσιαστικά κάναμε ένα case study της εταιρείας μας, λόγω της έντονης εξωστρέφειας που έχουμε πάνω από 70% εξαγωγές, κυρίως από την αγορά της Γαλλίας, την τεχνογνωσία που μπορούμε να φέρουμε, τις εμπειρίες που μπορούμε να φέρουμε και τον τρόπο για να δημιουργήσουμε ένα προσωπικό το οποίο θα είναι διαφοροποιημένο και ευέλικτο.